Εδώ είμαστε φίλες και φίλοι, δεύτερο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Καλεσμένος αυτή τη στιγμή ο υποψήφιος Δημοτικός Σύμβουλος με το συνδυασμό του Γιώργου Παυλή Νέα Πορεία για τη Λέρο, ο κύριος Σταμάτης Κυπρέος. Ένα νέο παιδί, το οποίο εγώ το ξαναπεί και στην Κάλυνο που κάνουμε τις εκπομπές, χαίρομαι πάρα πολύ στην πολιτική ζωή του τόπου να μπαίνουν νέα παιδιά. Νέα παιδιά που έχουν αποφασίσει με την καταξίωσή τους μέσα από το χώρο που έχουν σπουδάσει να είναι στο νησί, να παλεύουν για το νησί και να ασχολούνται με την πολιτική. Διότι δεν μπορούμε να πιστεύουμε ότι θα αλλάξουμε τον τόπο όταν δεν μπουν νέες φωνές, δεν μπουν νέοι άνθρωποι μέσα με τις δικές του ιδέες που θα δώσουν κάτι το διαφορετικό σε αυτήν την πορεία που έχουμε χαράξει τα τελευταία χρόνια ως τόπος. Καλησπέριζω λοιπόν με πολύ χαρά τον Σταμάτη τον Κυπρέο. Καλησπέρα κύριε Κυπρέο. Καταρχήν το ξαναλέω και το πιστεύω, χαίρομαι που βλέπω παιδιά που γνωρίζω, που έχουν καταξιωθεί, μπορεί να είσαι μικρός αλλά ήδη είσαι ένας πολύ καλός σεφ σε αυτό που κάνεις και χαίρομαι πάρα πολύ, που βρίσκεις χρόνο να ασχοληθείς με την πολιτική. Και θα ξεκινήσω με αυτό, λέγοντάς σου πώς ήρθε αυτή η ιδέα να ασχοληθείς με τα κοινά. Καταρχάς το σκέφτηκα πολύ για το λόγο ότι σκέφτομαι πάντα το τι θα πει καλός ή κακός σε ένα τρίτο πρόσωπο. Βάσει το ότι εγώ έχω γυρίσει στο νησί τα τελευταία 2 χρόνια και θέλω να μείνω εδώ, εξακολουθώ να λέω και σε μεγάλους ηλικιωμένους και στην ηλικία μου παιδιά και σε ανθρώπους της ηλικίας σας ότι πρέπει να ασχοληθούμε, ειδικά η νεολαία, περισσότερο για το νησί, ασχέτως αν ήμασταν ή έχουμε γονείς πολιτικούς ή όχι. Επίσης με τις άποψεις ότι πρέπει να υπάρχει μια ισοτιμία. Να υπάρχουν και γυναίκες, να υπάρχουν και άντρες, να υπάρχουν και νεολαία, να υπάρχουν και μεγάλοι που γνωρίζουν ήδη το πώς δουλεύει η πολιτική. Άρα λοιπόν το Δημοτικό Συμβούλιο το νέο που θα ψηφίσει ο Λεριακός να έχει και την νέα φωνή και την εμπειρία και το γυναικείο στοιχείο που είναι πολύ χρήσιμο. Εγώ προσωπικά έκανα αυτή την κίνηση για το ότι, όπως είπα και πριν, έχω γυρίσει στο νησί. Χαίρομαι που έχουν γυρίσει και άλλα νέα παιδιά στο νησί. Αυτό είναι πολύ παρήγορο. Θέλω να ασχοληθώ, είτε βγούμε είτε όχι, που πιστεύω πολύ στη νέα πορεία, με υποψήφιο δήμαρχο τον κύριο Παυλή. Αν δεν βγούμε, έχω ήδη πει, έχω ήδη ανακοινώσει και το λέω και στην κάμερα για να είναι όλοι, να το δουν όλοι και να είναι όλοι παρόντες σε αυτό, αν δεν το κάνω. Θέλω να μαζέψω άλλα 15 παιδιά της ηλικίας μου. 15 σημαίνει έστω και μία γνώμη, 15 διαφορετικές απόψεις. Διαφορετικές απόψεις και προφανώς από κάποια παιδιά που έχουμε φύγει, έχουμε γυρίσει, κάποια παιδιά που έμειναν εδώ. Καλώς ή κακώς ένας λίγο μεγαλύτερος ηλικία και πόσο μάλλον πολιτικός και χρόνια πολιτικός, τα βλέπει λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Εμείς που γυρίσαμε και ψάχνουμε το πώς θα πάει λίγο περισσότερο προς αυτό το νησί, πώς θα φτιάξει ο τουρισμός, από τον τουρισμό. Στον τουρισμό καταλήγω γιατί αυτή είναι και η δουλειά μου, έτσι. Έτσι, ναι. Από εκεί τρώω, κυρίως, αυτό μου αρέσει, αυτό αγαπάω. Κατά δεύτερο κύριο λόγο όμως, πρέπει να δούμε και απλά πράγματα. Δηλαδή, από τους υπόγειους κάδους που έχουμε χρόνια στη Λερό, μάλιστα θυμάμαι ήμουν σε μια νεαρή ηλικία όταν έβλεπα να τους τοποθετούν και ρωτούσα γιατί είναι. Μετά από λίγα χρόνια κατάλαβα το πόσο καλό είναι αυτό. Είχα κάνει στον τόπο αυτό. Όσο δούλευαν εννοώ. Μετά κάποια στιγμή σταμάτησε και αυτό. Ναι, αυτό ήταν ένα ήταν ένα σημείο που δεν έπρεπε, διότι είχε βοηθήσει πάρα πολύ τον τόπο. Μακάρι κάτι πολύ πετυχημένο να το συνεχίσετε εσείς. Να το λειτουργήσετε την επόμενη μέρα. Είναι ένας από τους λόγους που πιστεύω ότι πάει λίγο πίσω το νησί. Το έχω ακούσει τουλάχιστον 4-5 φορές από τουρίστες, είτε Έλληνες είτε ξέρουν περισσότερο Έλληνες. Δηλαδή, είναι και λίγο αστείο να υπάρχει αυτό στο νησί, να έχει γίνει αυτή η δουλειά και να μην μπορούμε να την ακολουθήσουμε. Σε αυτό που λέει ο κύριος Κυπρέος, πρέπει να σας πω ότι προχτές, δεν ξέρω αν ήταν η καβάλα, η ιδιαίτερη πατρίδα του κ. Τσακουνίδη που είχαμε λίγο πριν, ήταν ολόκληρο θέμα στα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι τοποθετήθηκαν οι πρώτοι υπόγειοι κάδοι. Και αυτό έχει γίνει στο νησί μας σχεδόν 10 χρόνια πριν. Να μην πω περισσότερο, 15, δυστυχώς όμως δεν λειτουργούν. Και αυτό είναι κάτι που είδατε. Το νέο μάτι, ο νέος άνθρωπος το βλέπει και σου λέει: γιατί, εμείς θα το φτιάξουμε. Πιστεύετε λοιπόν, και είναι μια άλλη ερώτηση, ότι οι νέοι σήμερα στον ΙΝ Δημοτικό Συμβούλιο δεν εκπροσωπούνται, δεν ακούγεται η φωνή τους? Θέλω να πιστεύω ότι ακούγεται η φωνή τους. Δυστυχώς όμως έχω βρεθεί παρόν και σε ένα, μάλλον σε 2 θέματα. Τα οποία δεν θέλω γιατί θα θίξω κάποιους ανθρώπους, τα οποία
προσπάθησε είτε η νεολαία, είτε κάποιο παιδί που γύρισε, είτε κάποιος άνθρωπος από αλλού να μας βοηθήσει να φέρουμε στο νησί κάποια άτομα. Ενώ για έναν εναλλακτικό τουρισμό. Είτε αυτός θα ήταν για μία μέρα το χρόνο και για κάθε χρόνο, είτε αυτός θα ήταν για τρεις φορές το χρόνο. Κάτι που δεν ασχολήθηκε ο Δήμος, ο νυν Δήμαρχος, δεν ξέρω πώς να το πω. Αυτό με στεναχώρησε και με νευρίασε περισσότερο. Και ήταν και ένας λόγος που θέλω να ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι που είμαι αυτή τη στιγμή εδώ. Με λίγα λόγια, και είναι έτσι, εγώ χαίρομαι να ακούω αυτές τις φωνές που να έρχονται έτσι μαχητικά και να λένε: εμείς θέλουμε να. Ξέρετε, δεν λένε θα αλλάξουν τα πάντα, δεν λένε θα φέρουν θέσεις εργασίας. Λένε 2-3 μικρά πράγματα. Να φτιάξουμε το θέμα της καθαριότητας, με λίγα λόγια, αυτό λέει ο κ. Κυπρέος, και να ακουστούμε οι νέοι σε κάποιες νέες εναλλακτικές μορφές τουρισμού που εμείς πιστεύουμε ότι μπορούμε να αναπτύξουμε. Δώστε μας τη δύναμη, με λίγα λόγια, να δείτε αν μπορούμε και εμείς να τα καταφέρουμε. Τώρα κάτι άλλο εκτός από τον τουρισμό ήταν που πάλι βάση έχει ο τουρισμός, αλλά είναι και για οποιοδήποτε λεριό πολίτη. Δεν μπορώ να χωνέψω, γιατί καλώς ή κακώς ερχόμουν στο νησί για κάποια χρόνια μόνο καλοκαίρι λόγω δουλειάς, το χειμώνα ήμουν αλλού και τα τελευταία 2 χρόνια, 2,5 που είμαι στο νησί και προφανώς γυρίζω περισσότερο το νησί, δεν μπορώ να κατανοήσω ότι υπάρχουν τουριστικά μέρη. Για μας είναι κοινά μέρη. Για τους τουρίστες, ειδικά τους Έλληνες, είναι τουριστικά μέρη. Δεν μπορώ να κατανοήσω. Πίσω μας έχουμε το κάστρο. Σε μια φωτογραφία. Το κάστρο έχει πολλά φώτα. Από πίσω ακριβώς, αν το δούμε, δεν έχει μπάρες όλος ο δρόμος και δεν έχει φώτα. Δεν θέλω να το διανοηθώ και δεν θέλω να το χωνέψω. Το 2019, έτσι. Αν ήμασταν το 2008, το 2010, σε καιρό κρίσης, που ήταν και πολύ δυνατή. Γελάω τώρα γιατί είναι κάτι που έχουν πει σχεδόν όλοι οι υποψήφοι δήμοι που έχουν περάσει τα προηγούμενα χρόνια. Δυστυχώς όμως έχει πολύ δίκιο ο κύριος Κυπρέος. Εν έτη 2019, ένα πολύ επικίνδυνο κομμάτι που ευτυχώς μέχρι τώρα δεν έχει γίνει κάποιο ατύχημα, είναι και απροστάτευτο και αφώτιστο. Και όμως, να είδατε, η νέα γενιά αυτά μπορεί να τα βλέπει και. Όπως και άλλα με τοπία του νησιού, έτσι. Τώρα δεν θέλω να αναφερθώ ειδικά. Είπατε κάτι που είναι πολύ χαρακτηριστικό. Δεν υπάρχουν αυτό. Καν μπάρες. Είμαστε χιλιάδες κόσμος στο νησί, δεν είμαστε 1.000 και 2.000 άτομα. Δυστυχώς έχουμε πληρώσει βαρύ φόρο τιμή σε τροχεία και το γνωρίζουμε αυτό. Ναι. Τώρα είπετε μου, γιατί επιλέξατε τον κύριο Παυλή, αυτό θα μπορούσατε να μπορούσατε αυτή τη γνώμη να την περάσετε και στους άλλους τρεις δημάρχους. Επιλέξατε όμως τον κύριο Παυλή, γιατί. Ο κύριος Παυλής με τον κύριο Τσαχουριανίδη ξεκίνησαν αυτό το έργο. Έπιασαν εμένα με 2-3 λόγια να με ρωτήσουν απλά αν θέλω. Είχαμε κοινές γνώμες, που είναι βασικό για μένα αυτό. Δηλαδή, βέβαια, άμα δεν μπορεί να συνεργαστώ. Μια μικρή παρένθεση. Ήταν αστείο πριν πω σε αυτό το κομμάτι, ήταν αστείο για μένα να βλέπω άτομα σε κοινούς συνδυασμούς που δεν έχουν τις ίδιες απόψεις. Πολύ σωστά το λέτε αυτό. Πώς μπορείς να κάνεις κάτι καλό, δεν συμφωνούν οι απόψεις. Ναι, κλείνω την παρένθεση. Ναι. Τον επέλεξα πρώτον. Βλέπω πολλά χρόνια, όπως σας είπα και πριν, ερχόμουν καλοκαίρι, έχουμε συνεργαστεί και μαζί. Τις πρώτες φορές τον είχα δει τον κύριο Παυλή και τον γνώρισα από εσάς. Πριν πολλά χρόνια σε ένα μαγαζί εδώ στο Κρυθόνι. Χαίρομαι που έκανε πάντα, όπως και υπάρχουν και άλλα άτομα. Λέω μόνο για τον κύριο Παυλή, που έχουν κάνει πράγματα για το νησί χωρίς να ψάχνουν την πολιτική, χωρίς να ψάχνουν το όφελος. Έτσι, έχουν κάνει πάρα πολλά. Έχω δει, έχει κάνει ο κύριος Παυλής στην προκειμένη περίπτωση. Έχει βοηθήσει είτε οικογένειες, είτε υπηρεσίες, είτε κάποια άλλα συλλόγους εδώ στη Λέρο. Ένας λόγος ήταν αυτός. Ο δεύτερος λόγος ήταν ότι. Επειδή ποτέ δεν είμαι πολιτικός και δεν μιλάω πολιτικά. Όχι, μιλάς. Και έτσι θα το πω, θα μπορούν να το καταλάβουν τα. Όπως το έχω απαντήσει και σε φίλους και θα το καταλάβουν και η νεολαία και τα απλά παιδιά. Ο κύριος Παυλής, καλός ή κακός, είναι ένας άνθρωπος που έχει μια οικονομική ευκαιρία. Δεν ψάχνει. Το είπα και χθες κάπου αλλού. Δεν θέλει να μπει στο Δήμο για να έχει ένα μισθό. Δεν θέλει να μπει στο Δήμο για να βγάλει 5 παραπάνω χρήματα. Δεν θέλει να ζήσει από αυτό. Ζει και μάλιστα πλουσιοπάροχα. Το κάνει γιατί αγαπάει τη Λέρο. Το δείχνει χρόνια τώρα. Δεν το έδειξε φέτος το 2019. Αλλά κανείς δεν μπορεί να πει ότι 19 χρόνια ο Παυλής που βοηθάει το νησί το βοηθάει γιατί σκεφτόταν μετά από 19 χρόνια. Αν το πει κανείς αυτό, εντάξει. Αυτό τώρα. Δεν χρειάζεται να απαντήσω καν, θα γελάσω όσοι το λέω από τώρα. Εντάξει, για χάρη αστυνομικού, αλλά σαφέστατα τον άνθρωπο ξεκινούσε να στηρίζει τον τόπο. Δεν σκέφτηκε ποτέ ότι θα μπορεί κάποια μέρα να έρθει σε αυτό το σημείο. Αυτός ήταν ο κύριος λόγος που πήγαμε τον κύριο Παυλή.
τον πιστεύεις, που λέει, πιστεύεις την επόμενη μέρα μπορεί να ακούσει την νεολαία, να κάνει διαφορετικά πράγματα, να φέρει ανάπτυξη, να εξαργυρώσει τις δημόσιες σχέσεις που λέει και ξέρουμε ότι έχει και να γίνει στο νησί κάτι διαφορετικό. Κοιτάξτε, σίγουρα ανθρώποι είμαστε, κάποιοι ποντάρουμε σε κάποιον άνθρωπο, κάποιοι άλλοι φοβόμαστε. Εγώ χαίρομαι για αυτά που έχω δει, έχω μιλήσει μαζί του, με κοιτάει στα μάτια, με ρωτάει, μου απαντάει, δηλαδή δεν είναι αυτή τη στιγμή μέσα στο συνδυασμό, δεν είναι ο κύριος Παυλής, ο υποψήφιος δήμαρχος. Είναι να πάρει τηλέφωνο για να πει, έλα, πού είσαι, τι, σκέφτηκες κάτι, θα τον πάρω, θα τον πω, θα το συζητήσουμε. Δεν είναι ο άνθρωπος που, έλα κύριε μου και Παυλή, τι κάνετε, μήπως μπορώ να σας πω αυτό, συγγνώμη. Λαϊκός, απλώς λαϊκός άνθρωπος, συζητάς μαζί του, κάποιες απόψεις. Μάλιστα, κατανοείται αυτό. Και αν μη τι άλλο, η επιλογή ήταν γύρω από αυτά μας λέτε. Τώρα, μακάρι, το ξαναλέω, μακάρι αυτή η κάλπη να βγάλει πολλούς νέους ανθρώπους από όλους τους συνδυασμούς, να μπουν νέες φωνές. Είναι αυτό που ρώτησα και ρωτώ τώρα, γιατί είμαστε προεκλογική περίοδο. Σε λίγες μέρες ψηφίζει ο κόσμος. Σαφέστατα έχεις και πίσω σε ένα background. Ο πατέρας, ο Γιάννης ο Κυπρέος, ένας άνθρωπος με πολλούς πολιτικούς αγώνες στον χώρο που ανήκει, με πολλούς τοπικούς αγώνες. Ένας άνθρωπος ο οποίος πέρασε από το Δήμο ως εργαζόμενος και άφησε ένα τεράστιο έργο που το αποδέχονται όλοι οι δήμαρχοι. Και αν μη τι άλλο, έχει και μια καλή αφετηρία. Αυτό που θέλω να σα ρωτήσω, Σταμάτη, είναι ότι γιατί πρέπει να ψηφιστεί ο Γιώργος ο Παυλής και γιατί ο λαός πρέπει να επιλέξει το Σταμάτη τον Κυπρέο, ένα νέο άνθρωπο για την επόμενη μέρα στο Δήμο. Καταρχάς, δεν μου αρέσει καν η έννοια να επιλέξει το Σταμάτη την επόμενη μέρα στο Δήμο. Δεν έχω ξαναπεί και λέω τον τελευταίο καιρό. Δεν μπήκα υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος για να πάρω μια θέση στο Δήμο. Τη δουλειά μου την έχω, την αγαπάω, δεν την αλλάζω για καμία δημαρχία, έτσι, και για κανένα κύριο Παύλη που λέει ο λόγος. Προς προκειμένη περίπτωση. Θέλω να βοηθήσω με οποιοδήποτε τρόπο. Θέλω να μπω δυναμικά είτε μέσα από το Δήμο είτε έξω από το Δήμο. Και η νεολαία. Ακούω, με χαροποιείται ότι ακούω, να προσθέσω κάτι που ξέρεις από πριν. Με χαροποιείται ότι ακούω νέα παιδιά και από άλλες παρατάξεις, έτσι, να έχουν σκέψεις για τη Λέρο. Δεν μπήκαν για να παίξουν. Έτσι. Δεν μπήκαν γιατί κάποιοι δεν έβρισκαν να κλείσουν 32 άτομα. Καλώς ή κακώς υπάρχουν και αυτοί. Αλλά ένα μεγάλο ποσοστό έχουν μπει γιατί έχουν σκέψεις για τη Λέρο, για το νησί τους, θέλουν να πάει μπροστά. Έτσι και εγώ θέλω να φτιάξουμε λίγο το θέμα τουρισμός. Θέλω να γίνει εναλλακτικός τουρισμός. Μπορεί να ξέρω ότι λαϊκά μπορεί να πατήσει πόδι ένας δήμαρχος και να κάνει να βάλει 2-3 ανθρώπους δίπλα του, τους οποίους θα μιλάνε με μια μεγάλη εταιρεία, δεν θέλω να πω όνομα, προφανώς ταξιδιωτική, είτε αεροπορική, είτε ναυτιλιακή, ακτοπλοϊκή, συγγνώμη. Και να κανονίσει, να συναντηθούν, να μιλήσουν. Δεν ξέρω αν γίνεται, αν είναι τόσο εφικτό, αλλά νομίζω ότι μπορούν έστω να γίνει μια συζήτηση για το να έρχεται. Σε λίγες μέρες αλλάζει πάλι, αν θυμάμαι καλά, η ακτοπλοϊκή γραμμή και δεν θα έχουμε Σαββατοκύριακο. Δηλαδή, Παρασκευή δεν μπορεί να έρθει μια οικογένεια από Πειραιά. Είναι μια μεγάλη ιστορία. Το κοινωνιακό είναι μια μεγάλη ιστορία. Δεν λέω ότι θα το λύσουμε, δεν λέω ότι θα πω μέσα για σας. Λέω ότι θέλω να προσπαθήσω γι' αυτό. Θέλω επίσης αυτό που σας είπα πριν. Να φτιάξουμε το δικό θέμα. Μάλιστα. Είναι πολύ σοβαρό όχι μόνο για την νεολαία, γενικά. Και για τον τουρισμό που θέλουν. Δεν μπορεί να λες τουρισμό και να έχεις ανθρώπους να πηγαίνουν εκεί πέρα νύχτα απροστάτευτους. Να διακοιμηθεί λίγο περισσότερο το νησί. Κάτι που δεν νομίζω ότι είναι μόνο από τους πολίτες και από τους ανθρώπους που έχουν ξενοδοχειακές μονάδες ή επιχειρηματίες που έχουν μαγαζιά. Νομίζω ότι υπάρχει τρόπος να το κάνει και ο Δήμαρχος. Σαφέστατα. Κάποιος πολιτικός. Σαφέστατα. Εγώ να ευχηθώ καλή επιτυχία στο Σταμάτη του Κυπρέου. Χαίρομαι ειλικρινά πάρα πολύ που ένα παιδί που έχει καταξιωθεί ήδη στο χώρο του, μικρός, ένας πολύ καλός σεφ, ασχολείται και με το μαγείρεμα της πολιτικής. Και είναι σίγουρο ότι όταν μαγειρεύουν οι νέοι, κάτι καλό συμβαίνει για το νησί μας. Να του ευχηθώ καλή επιτυχία και ένα πράγμα είναι σίγουρο, την επομένη. Εγώ θα σε περιμένω να κάνω μια συζήτηση για αυτές τις απόψεις που έχετε, γιατί εμείς είμαστε υποχρεωμένοι σε μέσο μαζικής ενημέρωσης να αναδεικνύουμε αυτές τις νέες φωνές που ασχολούνται με τον τόπο τους και θέλουν να προσφέρουν. Καλή επιτυχία και χάρηκα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας. Λοιπόν, δεύτερο και τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα. Για το τρίτο μέρος έχουμε ακόμα έναν υποψήφιο δημοτικό σύμβουλο με το συνδυασμό του κυρίου Γιώργου Παυλή, νέα πορεία για τη Λέρο, ο κύριος Μιχάλης Καραντάνης, σε λίγα λεπτά κοντά μας. Μείνετε μαζί μας.